1, 2, 3, 4, τεστ. 1, 2, 3, 4, 5, τεστ. Ο Sierra Victor 1, μπράβο Juliet Yankee, φορητός στους 10-368-200, κλίση. Sierra Victor 1, μπράβο Juliet Yankee, φορητός στους 10-368. Sierra Victor 1, μπράβο Juliet Yankee, φορητός. Κλίση στους 10 γίγα, κλίση στους 10 γίγα, κλίση στους 10-368-200. Ο Sierra Victor 1, μπράβο Juliet Yankee, φορητός. SV1, μπράβο Juliet Yankee, φορητός. Κλίση στους 10 γίγα. Άρχισα να το πω στην αρχή χαμηλά, κάπου σε βρήκα στη συχνότητα και τελικά με έχει υπογραφεί τη ξύδα. Οπότε άρχισα να ψηλάω λίγο το πιάτο προς το δεξί και σε βρήκα. Ρότζερ, Γιώργο, εγώ σε ακούω 5-9 αυτή τη στιγμή. Για πάρε. SV1, μπράβο Juliet Yankee, ο SV8, Prospect, Charlie, κάθε δοσίνα από το κιλό Mike 17 Uniform Whiskey. Ρότζερ, είσαι 5-9 plus στο Kilo Mexico 18 Whiskey Charlie. Kilo Mexico 18 Whiskey Charlie, είναι Ρότζερ? Ρότζερ, σχετικά με θέμα μονάδων, είμαι 9 plus αρκετά. Μου φέρνεις γύρω στις 8 μονάδες. Ρότζερ, ακριβώς το ίδιο είναι το Real Report για σένα. Οκ, ακούω κάποιο Ρότζερ, τι μικρόφωνο έχεις βάλει? Ορθών. Πες μου κάτι, βλέπεις, μπορείς να διαπιστώσεις την κατευθυντικότητα της κεραίας σου? Την κατευθυντικότητα της κεραίας σου θέλεις να σου στείλω συντονιστικά ή μπορείς τώρα που μιλάω να δεις κατά πόσον έχει οξύ διαφορετικό λοβό ακτινοβολίας? Over. Αγγελή, στην τσάντα, στην μπλε, έχει μια φωτογραφική μηχανή. Ναι, όντως έχει κατευθυντικότητα. Βρίσκω το πικ. Εάν θέλεις συνέχισε να καλύψει, αν θέλεις να βάλεις κάποιο συντονιστικό για να μπορέσουμε να δω και στο... Ρότζερ, λοιπόν θα περάσω σε χειριστήριο και προσπάθησε, θα σου στείλω εγώ για 1 λεπτό περίπου. Προσπάθησε να κάνεις εκεί τις δοκιμές σου, over. Εσένα εδώ και το μηχάνημα, έτσι κάψαμε την κεραία, μία από πάνω, διάφορα. Ποιο πατάνε? Αυτό που δεν έχει. Το φωνάζει, στράβα. Κλασική ερώτηση ηλίθιου. Του δίνεις για γραφική μηχανή, μας κάνει για φωτογραφία. Ποιο πατάμε? Συνέβη τίποτα και στο μαστέρ. SV8 Golf X-Ray Charlie, SV8 Golf X-Ray Charlie, SV1 μπράβο Juliet Yankee, φορητός. Έλα, έχω θέματα εδώ πέρα με την κεραία. Χρειάζομαι περισσότερο. Πρέπει να βάλεις να βαράς συνέχεια τελείες για να μπορείς να κοιτάω ακριβώς. Ρότζερ, σου στέλνω για 1 λεπτό μόνο τελείες. Δεν μπορώ να το κάνεις λίγο παραπάνω. 2-3, πες μου όσο θέλεις. Επανέλαβε. Βάλε να εκπέμπεις τελείες και θα σου πω από τα 10 μέτρα, από τα 2 μέτρα πότε να σταματήσεις. Ρότζερ.